Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη gaming βίντεο. Στο σημερινό βιντεάκι αποφάσισα να ξεκινήσουμε ένα νέο παιχνίδι και αυτό είναι το Raft. Πριν ξεκινήσουμε θέλω να σας πω για το PTT Project, τη Facebook σελίδα μας όπου στριμάρουμε καθημερινά μαζί με τον Πάνο, τον Αλεκούν και το Wins. Εκεί περνάμε πάρα πολύ όμορφα, παίζουμε διάφορα παιχνίδια και εσείς μπορείτε να μας απολαμβάνετε ζωντανά, οπότε αν θέλετε να το κάνετε αυτό, link στην περιγραφή, πατήστε το like, ακολουθήστε τη σελίδα έτσι ώστε να έρχεται και εσείς στην όμορφη παρέα μας. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Έχω ξαναπαίξει το Raft σε live stream στο Facebook, αλλά το είχα αφήσει σε ένα σημείο που δεν θυμάμαι καν και θα το ξεκινήσω από την αρχή. Ξέρω πάνω κάτω τι συμβαίνει. Ουσιαστικά είναι ένα survival παιχνίδι όπου πρέπει να επιβιώσεις. Βρίσκεσαι όμως πάνω σε μια σχεδία στη μέση του ωκεανού. Η σχεδία είναι πάρα πολύ μικρή. Είναι άντε να μην πω 1x1, θα πω 2x2. Και πρέπει να μαζεύεις διάφορα υλικά που βρίσκονται στη θάλασσα ή σε διάφορα νησιά που θα συναντήσεις στον δρόμο σου, να επεκτείνεις τη σχεδία σου, να την αναβαθμίσεις και να αντιμετωπίσεις το βυθό της θάλασσας. Και όταν λέω βυθό, νομίζω οι καρχαρίες. Δεν έχω συναντήσει κάτι άλλο και ελπίζω να μην υπάρχει κάτι χειρότερο από τους καρχαρίες. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. New World. Δεν ξέρω τι πρέπει να το κάνω. Θα το βάλω στο normal και βλέπουμε. World name. Κωνσταντίνας World. Friends can join. Ξέρω εγώ, ας μπορούν να μπουν. Password. Πρέπει να έχει και κωδικό. Ωραία, αυτή εδώ είναι η σχεδία μου. Καλά σας είπα εγώ ότι είναι 2x2 και πρέπει να πετάξω τώρα αυτό. Όχι. Όχι! Και πρέπει να το πετάξω. Α! Πώς το πετούσα, δεν θυμάμαι. Είχα αργήσει να το μάθω, θυμάμαι. Πως έχω βάλει πολύ χαμηλά το sensitivity. Δεν πειράζει. Να το. Το πιάσα. Αυτό τι είναι. Θα το πιάσω κι αυτό. Ουσιαστικά τώρα περνάνε διάφορα πράγματα εδώ στη μέση του ωκεανού που πέταξαν κακοί άνθρωποι μέσα στη θάλασσα και τη βρωμίζουνε. Και εγώ πρέπει να τα μαζεύω γιατί όλα είναι χρήσιμα. Α! Είχα ξεχάσει ότι πρέπει να νοιάζομαι και για φαγητό. Και τι θα φάω εγώ στη μέση του πουθενά. Σαν το Minecraft είναι, αλλά στη θάλασσα και χωρίς τετράγωνα. Πλα, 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 πλα. Ή, με φίλ! Α! Το γολούσι! Έλα! Θέλω και αυτό το φιλαράκι. Δεν ξέρω τι κάνει το φιλαράκι, αλλά μ' αρέσει. Ίσως κάνει κάποιο αντίσκελο. Και υπάρχει ένας καρχαρίας εδώ από κάτω. Ο οποίος, αν θυμάμαι καλά, τρώει τη σχεδία σιγά σιγά. Παίζει κάτι τέτοιο. Αυτό κάπως το αρπάζεις με το ύψιλο. Πάνε πάνω, με τρώει ο καρχαρίας! Πώς έπεσα! Αμάν αυτός ο καρχαρίας, περιμένει πότε θα πέσω για να μου την πέσει. Έλα, το βαρέλι έχει πολλά πράγματα μέσα. Ωραία, και τώρα πρέπει να αρχίσω να νοιάζομαι για το τι θα φτιάξουμε όλα αυτά που μαζεύω. Δείτε τον καρχαρία, είναι πολύ κακός. Τώρα δεν έχω κάποιο κουπί, πάω όπου με πάει, όπου με πάει ο άνεμος. Στη συνέχεια πιστεύω θα μπορώ να φτιάξω κουπί και ίσως και μηχανή. Το παίζει απάνω σου, αλλά το έχω παρακολουθήσει, αλλά τώρα το έχει εξελίξει πάρα πολύ. Τώρα πρέπει να φτιάξω πράγματα και δεν ξέρω πώς τα φτιάχνεις, δεν θυμάμαι. Α, να, εδώ πέρα λέει τι χρειάζεται το καθένα. Ανοίγεις με το tab εδώ πέρα το inventory και σου λέει τι χρειάζεται για να φτιάξεις τα πάντα. Εγώ χρειάζομαι όπλα, αυτό, rope. Πού το βρίσκω το rope? Α, από αυτά τα φύλλα φτιάχνω rope. Θα κάνω κι άλλο rope. Οπότε πάω τώρα στα όπλα μου και φτιάχνω αυτό, το οποίο είναι για να σκοτώνω τον καρχαρία. Πώς το σκοτώνω? Έτσι. Έλα, έλα αν σου βαστάει. Πιστεύω ότι πρέπει να φτιάξω μια άγκυρα. Θυμάμαι ότι είχε μια προσωρινή άγκυρα να φτιάξει, η οποία ήταν εύκολη σχετικά. Αυτό που μαζεύω τι είναι? Πλάστικ. Και τι κάνει το πλάστικ? Εγώ αυτά θέλω τα μεγάλα, να παίρνω πολύ πράγμα. Και από ό,τι φαίνεται τελικά θέλουμε και τα φύλλα, δεν είναι μόνο διακοσμητικά. Για να κάνουμε σκεπές λες και είμαστε στη Χαβάη. Α, μου την έπεσε! Όχι τώρα ρε! Ωραία. Και τώρα ξέρω ότι αυτό κάπως το επισκευάζεις, αλλά πρέπει να έχω το hammer. Α, δεν έχω πολύ πλάνο. Εντάξει, τουλάχιστον καρχαρίας μου έδωσε λίγο χρόνο. Hammer craft. Έχω και ένα σφύρι τώρα και πάω εδώ. 10% health. Και θέλω κι άλλο όμως τώρα. Κι άλλο. Αχ. Και άλλη μία πλακίτσα. Τι τρώμε, δεν ξέρουμε. Περιμένετε, θα το βρω. Και τώρα εδώ πέρα το φτιάχνω.
Το φτιάχνω ή όχι, απλά κάνω. Ανάτο. Τέλεια. Θέλει άλλο ένα, άλλη μία πλακίτσα. Πω, θα πεθάνω από φαγητό, είμαι σίγουρη. Ωραία. Όχι. Αυτό. Α, όχι, είναι εντάξει τώρα. Για να δούμε τι πρέπει να κάνω. Μπορώ να ψαρέψω. Θέλω plank και rope. Έχω πέτρα, δεν έχω rope και plank. Οπότε, πρέπει να μαζέψω και άλλα πράγματα. Πρέπει να μαζέψω πολλά πράγματα. Empty, α, craft. Αυτό είναι για να μαζεύω νερό. Simple purifier. Plank, palm leaf, plastic. Simple grill για να ψήνω. Και εδώ βάζω τα τέτοια. Να γίνω αγρότης κι εγώ. Plank και rope. Ωραία. Πρέπει να μαζέψω και άλλα πράγματα, παιδιά. Είμαι σε δύσκολη θέση. Ωραία. Το έχω. Ελάτε και άλλα πράγματα. Ελάτε σε μένα όλα τα πράγματα της θάλασσας. Θα καθαρίσω εγώ τον ωκεανό. Τα χρειάζομαι. Αυτό χαλάει σιγά σιγά. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γκέι. Δεν μπορούσα να το έχω για πάντα. Δηλαδή πρέπει να χαλάει. Εσύ παλιοκαρχαρία, σε βλέπουμε γυροφέρνεις. Είσαι ο ίδιος ή είσαι ξαδέρφη. Ελάτε εδώ σε μένα. Θέλω τα πάντα. Να μαζέψω όλα τα σκουπίδια της θάλασσας. Κάνω και καλό στο περιβάλλον. Έφυγε, το πήρα. Πρόλαβα. Αυτά εκεί πέρα, αυτή η σχεδία νομίζω έχει πράγματα. Ίσως πρέπει να πάω σε λίγο. Αλλά πού θα παρκάρω. Δεν θυμάμαι τι τρώω, ρε παιδιά. Είναι δυνατόν να θυμάμαι τι τρώω. Μήπως πρέπει να... Α! Τρόμαξα! Άντε βρε! Βρε, ούστα από εδώ! Αφ, είναι τρομακτικό το σκοτάδι! Νύχτωσε πάρα πολύ! Τουλάχιστον λαμπειρίζουν τα σκουπίδια της θάλασσας. Ω, χάλασε! Πρέπει να φτιάξουμε σίγουρα αυτό, γιατί χωρίς αυτό δεν πάμε πουθενά. Κράφτ, πάρε ένα να έχεις. Και τώρα... πρέπει να κάνουμε σκοινί, το οποίο το φτιάχνουμε από τα φύλλα. 5 θα κάνω σκοινιά. Και θα φτιάξουμε τώρα μία άγκυρα να έχουμε. Craft. Τι άλλο πρέπει να φτιάξω για να ψήσω. Έβαλε κύμα! Γίνεται εδώ ρε παιδιά. Ωραία είναι πάντα. Αλλά δεν είμαστε για τέτοια πράγματα. Διψάει! Θα πεθάνω, είναι σίγουρο, παιδιά. Είναι σίγουρο! Θέλω πλάνκ! Θέλω πλάνκ! Θα πεθάνω! Σταμάτα, έχει βάλει και αέρα, μη βήχεις, το ξέρω! Το ξέρω, κορίτσι μου γλυκό! Πόσα μποφόρα έχουν πιάσει! Χωράει! Πού είναι! Εδώ πώς το βάζω. Ωραία. Πάρει νερό. Παίρνει νερό. Ή το βάζει εδώ. Και τώρα. Τώρα! Τι κάνω τώρα! Κάτι πρέπει να γίνει! Α, place plank! Ναι! Έλα, γρήγορα, γίνε νεράκι, γίνε, πεθαίνω. Ας γίνω λίγο χρήσιμη όση ώρα γίνεται αυτό. Θα σβήσει η φωτιά όταν πρέπει. Όταν είναι έτοιμο. Ναι, έλα. Ωραία, και πώς το τρυπίνω. Έλα. Ήπια νερό, παιδιά, επιτέλους. Τα κατάφερα. Ήπια νερό. Τι ωραίο που είναι το νεράκι. Καταιγίδα ξεκινάει, αλήθεια τώρα. Α, όχι. Δεν είναι η καταιγίδα αυτό. Δεν περνάω καλά!
Εδώ σε έπρεπε να τα βάλω στο easy. Η κοιλιά μου γουργουρίζει. Τι τρώμε τώρα? Δεν είμαι καλά. Πρέπει να φτιάξουμε craft. Παιδιά, ας επιβιώσω σήμερα και θα το βάλω easy. Έλα. Να το craft. Έλα, θα κάνω. Τι θα ψαρέψω τώρα, πώς καταλαβαίνω τι θα ψαρέψω? Πού είναι? Έκανα βλακία, έπρεπε να πατήσω το left, έλεγε, το αριστερό. Δεν, θα πεθάνω. Όχι, πήρα. Σταμάτα. Τι έγινε τώρα? Ένα. Ταμπ. Σταμάτα. Πήρα τώρα. Δεν ξέρω όμως, δεν θα έχω να φτιάξω το φούρνο. Πλάνκ και ρόπ δεν έχω. Δεν το πιστεύω. Έλα ρε. Πιάστο. Δεν επιβιώνω, ξέρετε. Θα πεθάνω με το φαΐ. Αυτή ήταν η πρώτη μου μέρα. Δεν επιβιώνω. Δεν μπορώ, τώρα έχω αγχωθεί, δεν μπορώ να ψάρεψω τίποτα να πούμε. Τι να το κάνω ένα φιλαράκι? Μήπως έπρεπε να το έχω στο ίδιο, δεν μπορώ να καταλάβω. Πολύ δύσκολο είναι. Η κοιλιά μου γκρινιάζει πάρα πολύ. Και τώρα διψάω κιόλας. Καλά. Έχετε για βρυσούλες. Σταμάτα. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Τι δεν καταλαβαίνεις? Δεν έχω. Σταμάτα. Να γουργουρίζεις. Πόσο πλάνκ θέλει αυτό το πράγμα για να γίνει? Δεν έχω τόσο! Πέθανε. Λοιπόν, surrender, παραδίνομαι. Παιδιά, δεν καταφέραμε να επιβιώσουμε στη θάλασσα. Είναι πολύ σκληρή η ζωή στη θάλασσα. Οπότε θα πρέπει να επανέλθουμε πιο δυνατοί σε ένα επόμενο επεισόδιο. Δεν θα συνεχιστεί τώρα, δεν θέλω να ξεκινήσω πάλι την αρχή ένα καινούριο κόσμο, αλλά δεν τα πήγαμε καθόλου καλά. Οπότε, γράψτε μου κάτω στα σχόλια τις συμβουλές σας, μήπως πρέπει να το βάλω στο easy. Αυτή τη συμβουλή θέλω να πείτε. Βασικά πιστεύω ότι έκανα λάθος διαχείριση χρόνου. Έπρεπε κατευθείαν να μαζέψω πάρα πολλά πράγματα και να αρχίσω να φτιάχνω ό,τι χρειάζομαι. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια λοιπόν αν θέλετε να συνεχίσω αυτό το game. Εμένα προσωπικά μου αρέσει και θέλω να το εξελίξω, να αρχίσω να φτιάχνω τη σχεδία μου και να την κάνω πολύ όμορφη και ροζ. Οπότε, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε ένα μεγάλο like για να το ξέρω ότι σας άρεσε και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για να είστε κι εσείς ένας από τους συνδρομητές της Κωνσταντίνας. Αυτά λοιπόν, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!